Λοιπόν, όπως τον προανήγγειλα, Λεωνίδα Στολτίδη από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, βουλευτής. Κύριε Στολτίδη, σας ρώτησα στο διάλειμμα με ποιο θέμα είστε πιο θυμωμένος, για να ξεκινήσουμε με αυτό. Ασφαλιστικό, είπατε. Ξεκινάμε λοιπόν. Με όλα βεβαίως της επικαιρότητας, γιατί όλα αφορούν συνθήκες οι οποίες θα επιβαρύνουν τη ζωή του λαού μας συνολικά. Το ασφαλιστικό βέβαια είναι κυρίαρχο ζήτημα, γιατί έρχεται να λύσει ένα θέμα, μια αξίωση των επιχειρηματικών ομίλων στην υγεία. Συνολικά των επιχειρηματικών ομίλων στην ασφάλιση, γιατί όλα αυτά τα χρόνια, τα 70 που αποτελούσε μια κατάκτηση στην λογική της προστασίας των ανέργων, της μητρότητας, των ανήμπορων. Εντάξει, δίνουν όμως επιδόματα ασθένειες. Τώρα η κυβέρνηση δίνει επίδομα για κάθε νέο παιδί, 2.000 ευρώ. Ναι. Απέναντι είστε σε αυτό ή συμφωνείτε? Φυσικά και είμαστε υπέρ αυτού. Δεν μπορεί όμως να αποτελέσει προπαγανδιστικό εργαλείο για να αλλοιώσει τη συνολική εικόνα. Που η συνολική εικόνα λέει ότι ουσιαστικά θεμελιώνει τον νόμο Κατρούγκαλο, ο οποίος έχει δώσει συντριπτικό χτύπημα στα θεμέλια της κοινωνικής ασφάλισης, την έκανε κομμάτια και τώρα έρχεται η Νέα Δημοκρατία να τα πακετάρει και να τα δώσει στις τσέπες. 22 φορές κόπηκαν οι συντάξεις, αν δεν κάνω λάθος, τα προηγούμενα χρόνια. 17 συν 3, ναι, έχετε δίκιο, εκεί κοντά είναι. Ωραία. Και βέβαια δημιουργούνται όλες αυτές τις προϋποθέσεις. Τώρα άλλο δεν τις κόψανε πάντως. Δημιουργούνται όμως όλες αυτές οι προϋποθέσεις να κοπούνε, γιατί όλα θα εξαρτώνται από τον δημοσιονομικό χώρο. Επιμένουν να υπάρχουν τα ποσοστά αναπλήρωσης, η προσωπική διαφορά που δεν είναι σύνταξη και μπορεί να κόπει οποτεδήποτε, η χρηματοδότηση του κράτους προσδιορίζεται στην κύρια σύνταξη, ότι θα είναι στο επίπεδο για να εξασφαλίσει το 3,84 για όσους φτάσουν εκεί με τα 30 χρόνια αδιάλειπτης εργασίας, όταν τώρα η ανασφάλιστη εργασία, η εκπεριτροπή σε εργασία, οι ελαστικές μορφές εργασίας έχουν υπερβεί το ποσοστό του 50% και διευρύνουν όλο και περισσότερο. Εσείς τι προτιμάτε, καθόλου μπορέσουν, εργασία ή ανασφάλιστη εργασία? Δεν θα μπορέσει από εδώ και πέρα αυτή. Ή μαύρη εργασία. Αυτή η γενιά που διανύει αυτή τη δεκαετία δεν, με τα όρια ηλικίας συνταξιότητας δεν θα μπορέσει να φτάσει σε καμία περίπτωση να πάρει σύνταξη. Σε αυτό. Ακόμα όμως και αυτοί που θα φτάσουν, δημιουργείται όλο αυτό το πεδίο για να αμφισβητηθούν τα πάντα πάνω από το 3,84. Ο δημοσιονομικός χώρος, το έχουμε δει με τα θαλασσοδάνεια, με τα δομημένα, με το PSI, οι άγριες περικοπές δισεκατομμυρίων. Ο δεύτερος κλάδος της ασφάλισης η επικουρική είναι αυτή που ουσιαστικά θα παίζεται στον τζόγο, σε διαφορετικά επίπεδα, ό,τι διαλέξει το χρηματιστηριακό τζόγο, ό,τι διαλέξει ο ασφαλισμός. Γιατί δεν είναι δίκαιο αυτό, αφού σου λέει διάλεξε μια μεσαία κατηγορία και όσο πιο πολύ, όσο καλύτερη κατηγορία διαλέξει, τόσο περισσότερα θα πάρει. Καταρχήν θα πρέπει να είναι εγγυημένο. Η καταλήστευση των ασφαλιστικών ταμείων μετρά στις τελευταίες δεκαετίες 80 δισεκατομμύρια. Αυτό για την εθνική σύνταξη είπανε θα το κάνουν κατά μία έννοια. 80 δισεκατομμύρια. Για την κύρια είπαμε, ας πούμε, ως τώρα και ποιο είναι το ρευστό κομμάτι, ας πούμε, πέρα από αυτό που εξασφαλίζεται. Στην επικουρική θα παίζεται στον τζόγο. Ό,τι έχει παιχτεί στον τζόγο μέχρι τώρα έχει χαθεί. Έχουν τελειώσει τα πάντα και υπάρχουν παραδείγματα και στο εξωτερικό και με επαγγελματικά ταμεία στη χώρα μας. Άρα το άθροισμα του πρώτου και του δεύτερου πυλώνα θα είναι το σίγουρο το 384 και τα υπόλοιπα θα εξαρτούνται από πολλά πράγματα τα οποία οι συνθήκες δείχνουν ότι λίγοι μπορούν να τα φτάσουν. Και εσείς όμως, κύριε Στολτίδη, βέβαια, δεν θέλετε να κυβερνήσετε για να τα κάνετε όλα αυτά που λέτε πράξη. Αυτό δεν ισχύει, γιατί αν κυβερνήσουμε είναι πολύ σαφής ο προσανατολισμός που θέλει να δώσει στην οικονομία του Κομμουνιστικού Κόμμα Ελλάδος, αν διαλέξει, αν επιλέξει ο ελληνικός λαός να το φέρει στην εξουσία. Και λέμε ότι υπάρχουν. Δεν συνεργάζεστε εύκολα όλες, όμως, με άλλα κόμματα. Να συνεργαστούμε με ποιο? Με όλα τα κόμματα έχουν αποδείξει ότι κινούνται χωρίς καμία παρέκκληση, ούτε μία μοίρα από τις αξιώσεις των μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων. Είτε θα τους δώσουν στα χέρια τους την ασφάλιση, την υγεία, την παιδεία του λαού μας, τις εργασιακές σχέσεις, τα πάντα. Εκτός και αν υπάρχει κάποιο κόμμα που δεν το έχει κάνει αυτό ως διακυβέρνηση. Με το προσφυγικό πώς τα βλέπετε τα πράγματα? Με το προσφυγικό είναι άγρια τα πράγματα. Είναι σωστές οι κινήσεις της κυβέρνησης? Τα κλειστά κέντρα είναι στην σωστή κατεύθυνση? Σε καμία περίπτωση. Και τι να κάνουμε τώρα, να υποδεχτούμε και άλλους? Γιατί θα υποδεχτούμε και άλλους, γιατί το έχει πλέξει και αυτή η κυβέρνηση όπως και οι προηγούμενοι. Έχουν μειωθεί οι ροές. Όπως και οι προηγούμενοι. Έχουν μειωθεί οι ροές. Μπορεί οι ροές να αυξομειώνονται. Γιατί όταν βλέπει ο άνθρωπος ότι αν έρθει θα χάσει τα 3.000 που έχει δώσει στο διακινητή, γιατί θα τον επιστρέψουν πίσω ή θα είναι σε ένα κλειστό κέντρο, δεν θα έρθει. Ένας απεγνωσμένος, άσχετα πώς αν κατάφερε να βρει τα 3.000 ευρώ, δεν πρόκειται να σταματήσει πουθενά ούτε θάλασσες, ούτε βουνό. Τότε γιατί μειώθηκαν οι ροές, ούτε μπροστά στο θάνατο, κύριε Στολτίδη? Ούτε μπροστά. Είναι πολλά τα παιχνίδια και είναι πολύ ενδιάμεση μεσολαβητές που αξιοποιούν τους κατατρεγμένους ανθρώπους που βρίσκονται κατά χιλιάδες κάτω από τη δίνη των πολέμων. Και η Τουρκία παίζει αυτό το ρόλο, είτε εγκλωβίζοντάς τους, είτε αφήνοντας τις ροές να έρχονται για να πιέζει την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω της Ελλάδας και για τα ζητήματα που θέλει εδώ πέρα να διευθετήσει στην περιοχή μας. Το σίγουρο είναι ότι οι αντιθέσεις στις χώρες που παράγεται το προσφυγικό εντείνονται, βαθαίνουν.
θα δημιουργήσουν πολύ περισσότερες προσφυγικές ροές. Δηλαδή, και η Ελλάδα, με συγχωρείτε, μόνο αυτό. Να αφήσουμε τα σύνορά μας ανοιχτά, μόνο τα αυτό, θαλάσσια, μόνο και αυτό, να πούμε, ελάτε. Μόνο αυτό, κοιτάξτε, όχι. Καταρχήν, έχει γίνει μια συμφωνία μεταξύ της Ελλάδας, την δέχτηκε ο ΣΥΡΙΖΑ, τη συνεχίζει η Νέα Δημοκρατία, μεταξύ της Τουρκίας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να εγκλωβίζονται, Δουβλίνο 2. Τώρα, αφού είπαμε, αυτή... προσπαθεί η κυβέρνηση να την αναθεωρήσει αυτή η συμφωνία. Αλλά εγώ σας λέω, τώρα υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι συγκεντρωμένοι στη Μόρια. Ναι. Εσείς τι προτείνετε, να είναι ανεξέλεγκτοι, να είναι ανοιχτά φύλαχτα και τα σύνορα και να έρχονται και άλλοι τέτοιοι άνθρωποι. Εμείς προτείνουμε... Να μετεγκατασταθούν, εμείς... ποια είναι η πρότασή σας. Θα το πω ολοκληρωμένα. Εμείς προτείνουμε οι λαοί να τελειώνουμε τις κυβερνήσεις που συμμετέχουν στους πολέμους. Εντάξει, μην μου τα λέτε θεωρητικά. Τα λέω, θα συνεχίσω, θα το πω ολοκληρωμένα. Εφόσον παράγεται αυτό το πρόβλημα, πρέπει να πληρώσουν αυτοί που το παράγουν. Ναι. Και σε αυτή την ιστορία πρέπει γρήγορα να μην τεθεί κανένα ζήτημα συμφωνίας και εφαρμογής της συμφωνίας που έγινε μεταξύ Τουρκίας και Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εσείς τώρα γρήγορα είστε με τους κατοίκους στην κοινότητα Μανταμάδο. Μα φυσικά, φυσικά, γιατί. Μα οι κάτοικοι όμως δεν αντιδρούν για αυτό που λέτε. Δεν αντιδρούν όλοι με τον ίδιο τρόπο. Αντιδρούν για άλλους λόγους. Αντιδρούν γιατί λένε. Δεν αντέχουμε άλλο, δεν θέλουμε κλειστά κέντρα. Και πώς να αντέξουν. Φυλακίζουν χιλιάδες εγκλωβισμένους, μη δίνοντάς τους τα βαρύτητα για την ανθρώπινη επιβίωση. Ο... Και αγανακτούν, έρχονται σε αδιέξοδο. Δεν κατάλαβατε μπορούν... όμως. Ναι, δεν διαμαρτύρονται επειδή θεωρούν ότι παραβιάζονται ανθρώπινα δικαιώματα των προσφύγων. Δεν θέλουν άλλους πρόσφυγες στα νησιά. Προφανώς πώς να θέλουν, αφού δεν παίρνετε κανένα μέτρο από οποιαδήποτε κυβέρνηση, ούτε από την προηγούμενη ούτε την τωρινή. Ωραία, τι θα κάνετε εσείς διαφορετικά. Για να μην φορτώνετε αυτό το βάρος. Σε αυτή τη μερίδα του λαού μας που βρίσκεται στα νησιά και καταστρέφει ουσιαστικά τη ζωή τους. Πού εκλέγεστε, και... στη Β' Θεσσαλονίκης. Ωραία, θα δεχόσασταν λοιπόν στην δική σας εκλογική περιφέρεια να μεταγκατασταθούν 3.000 πρόσφυγες. Ξαναλέω. Δεν πρέπει. Θα φτάσω. Θα φτάσω. Εμείς είπαμε να ανοίξουν κέντρα ανοιχτά στην υπηρετική χώρα, να φύγουν κατευθείαν από τα νησιά. Εκεί να υπάρχει. Στη Β' Θεσσαλονίκης. Να ολοκληρώσω. Να υπάρχει αυτή η υποδομή που θα τους υποδέχεται, θα κάνει γρήγορα τα χαρτιά, θα μεταφέρονται στην υπηρετική Ελλάδα για να μην επιβαρύνεται. Στη Β' Θεσσαλονίκης να έρθουν. Οπουδήποτε στην υπηρετική Ελλάδα, μόνο και μόνο όμως για ένα ενδιάμεσο πολύ σύντομο χρονικό διάστημα για να πάρουν τα χαρτιά τους και να φύγουν και να αναλάβει τις ευθύνες όλες οι χώρες. Πού να πάνε, αφού οι χώρες έχουν κλειστά σύνορα. Το 99,9% από τους πρόσφυγες έχουν προορισμό. Έχουν προορισμό. Να πάνε δεν εκεί, τους να τους δεχτούν, να αναλάβουν την ευθύνη. Τι να κάνουμε. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δηλαδή, θα μείνουμε σε αυτό ότι δεν τους παίρνουν, δεν αναλαμβάνει όλες οι χώρες. Και ο κύριος Κουτσούμπας είπε αυτό, ναι. Να ανοίξουν τις πύλες, αλλά δεν τις ανοίγουν. Και εσείς, εφόσον δεν είστε υπέρ. Κοιτάξτε, η διαπραγμάτευση γίνεται σε πάρα πολλά επίπεδα. Μέχρι τώρα πρέπει να πούμε ότι έχει αποδεχθεί αυτή την κατάσταση και η προηγούμενη κυβέρνηση και αυτή. Ας κάνει την πίεση στους όρους που πρέπει να την κάνει και θα δούμε. Πάντως, σίγουρα υπάρχει πακτολός χρημάτων που δίνεται από την Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς έλεγχο από τις ΜΚΟ, οι οποίες το χρησιμοποιούν και ένα πολύ μικρό ποσοστό που πάει στις ανάγκες των προσφύγων. Οι ανάγκες των προσφύγων σε στέγαση, σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και ό,τι έχει σχέση να κάνει με τα έγγραφά τους και το άσυλο και. Το άνοιγμα του δρόμου προς τον προορισμό τους πρέπει να είναι μια ταχύτατη διαδικασία να αναλάβουν τις ευθύνες όσοι σέρνουν αυτούς τους λαούς στις συγκρούσεις, στον πόλεμο και στην προσφυγιά. Λοιπόν, κόκκινα δάνεια, ένα τελευταίο σχόλιο θέλω από εσάς για να πάμε μετά στο Στρασβούργο να συναντήσουμε, να δούμε τι γίνεται με τον κορονοϊό. Έχουμε ξεκαθαρίσει ότι και οι κομμουνιστές και όλοι οι αγωνιστές μέσα από τα συνδικάτα, τους λαϊκούς φορείς, θα δώσουμε μάχη σκληρή απέναντι στην επιδίωξη των επιχειρηματικών ομίλων να πάρουν στα χέρια τους την πρώτη τη λαϊκή κατοικία. Τι θα κάνετε. Είναι για αυτούς καύσιμη ύλη, ό,τι κάνουμε μέσα από τις γραμμές του ταξικού πόλου του κινήματος, τα συνδικάτα που συσπηρώνονται στο ΠΑΜΕ, θα συγκρουστούμε με αυτή την κατάσταση η οποία θέλει να περάσει. Θα πάτε πάλι δηλαδή σε συμβολογράφους, θα κάνετε φασαρίες και εκεί. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να σταματήσουμε. Γιατί προφανώς έχετε δίκιο, αλλάζουν και μορφές ελιγμού στο ένα άλλο. Υπάρχουν τώρα και τα φαντ που βρίσκονται στα νησιά Κέιμαν και παίρνουν τα σπίτια με ηλεκτρονική μορφή. Υπάρχουν και οι εξώσεις. Θα προσπαθήσουμε να σηκώσουμε το λαϊκό παράγοντα μέχρι και τη συνοικία να μην μπορέσει να αλλάξει χέρια λαϊκό σπίτι, γιατί οι υπεύθυνοι που φέρανε το λαό μας, είτε αυτοαπασχολούμενος, είτε εργάτης, είτε άνεργος, να μην μπορεί να αποπληρώσει τα χρέη του, είναι και οι τράπεζες και οι κυβερνήσεις που τους εξυπηρετούν τα συμφέροντα και οι επιχειρηματικοί όμιλοι που θέσαν όρους τέτοιου αδυναμίας στα λαϊκά στρώματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.